Έλα ρε! Δεν κατεβαίνεις. Καλά, τι μας θα το ξανακάνεις. Γιατί είναι τώρα κύριε μάλλον. Δεν χρειάζεται να κάνεις εκεί το σημαίνει αυτό που να κάνεις. Εγώ σε πτώμαι τελείως λάθος τώρα, γι' αυτό μπροστά. Μα λέγανε φόβο να ψηλάω. Πρώτη φορά. Εντάξει, Εντάξει, πρώτη φορά εγώ ανέβηκα από κάτω. όταν κατεβαίνεις θα τη ράμπα είναι. Τι την πρώτη φορά το έκανες έτσι μόνο στις δύο διοργανώμενες. Δηλαδή στο σύνολο. Δεν έχω σύνολο. Να τη βλέπουν οι άλλοι από κάτω. Μαλάκα. Άντε ρε μαλάκα, ξανακάντω, έλα. Ξέρεις τι έχει πλάκα. Αυτό εδώ έχει πλάκα μαλάκα. Δεν το έχω πάρει καπάρι τι ήταν. Πηδήξε, φίλε. Βγάλε βίντεο. Καλέ! Ναι, παιδιά. Πατιστόμουτρα, πατιστόμουτρα. Αλίτη! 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 Έγινε το φράσο και δεν θα βγείτε. Να! Να μισό. Του κερατάτα σήμερα πάμε στο λαμπράκι. Στο 2 Μαΐου 63 πατιστόμουτρα. Εσείς και που θα είστε στην Ερήκα. Πού ήταν άλλος. Έβγε. Πού είναι ο άλλος, έβγε. Να πάρει να ανεβεί μία. Πού είναι ο άλλος, έβγε. Το μαλάκα. Για κατέβα το. Αλλά μη φύγεις. Ούπα. Παρακαλώ.